ελληνικά. Τρέλερς. Τον. Προσοχή, αυτό το βίντεο είναι καθαρά κωμικό και δεν θέλω να προσβάλλω κανέναν. Λοιπόν, μάγκες, είμαι ο Μπάμπης και όπως ξέρετε εδώ πέρα λέω πολλές ιστορίες γενικά. Πείτε εσύ ρομπότ! Μάρμελ. Σήμερα ο καιρός είναι συννεφιαστός. Τρέξτε! Τρέξτε! Κλατς. Γεια σου. Τρέξτε! Τρέξτε! Θέα. Χαϊά. Οπ, τρέξτε. Πουφ. Wow. Βουμ βουμ. Καλώς ορίσατε. Χατσιν. Ζιαν. Τον περσινό Μάιο. Avengers. Age of the Ultron.